Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Καλή διασκέδαση σε όλους. Να ευχαριστήσουμε τον Σωτήρη και τον Νίκο που μας φιλοξενούν σήμερα στο τούνελ. Δυνατό χειροκρότημα, έλα. Έλα. Να είστε καλά, παιδιά. Άλλο ένα δυνατό χειροκρότημα για την ορχήστρα μας. Τα παιδιά από το Εμπατή. Συγκεκριμένα θέλω και ένα χειροκρότημα στον κύριο Ρόκα, το Θανάση. Δυνατό. Δεν είναι δυνατό αυτό. Λοιπόν, ένα χειροκρότημα στον Νίκο τον Γεωργόπουλο, το μαέστρο, το μπουζούκι του Αντίπα. Έτσι. Και ένα χειροκρότημα επίσης, και τελειώνω με τα χειροκροτήματα, στο Βαγγέλη, στον ήχο μας. Έτσι. Να είστε καλά, παιδιά. Συνήθισα στη σκέψη ότι σε χάσα. Περίμενα πως δεν θα ξαναρθείς. Ατέλειωτα τα βράδια κι αξιμερώτα και θέλεις πάλι τώρα να με δεις. Έλα! Πάμε! Δίχως αφορμή έφυγες μια νύχτα και χάθηκες κι ούτε μια στιγμή δεν σκέφτηκες πίσω τι άφησες. Πέρασα πολλά μέχρι να βρω τον εαυτό μου και είπα τελικά πως ήταν μόνο στο όνειρό μου. Συνήθισα στη σκέψη ότι σε χάσα. Περίμενα πως δεν θα ξαναρθείς. Ατέλειωτα τα βράδια κι αξιμέρωτα και θέλεις πάλι τώρα να με δεις. Συνήθισα στη σκέψη ότι σε χάσα. Περίμενα πως δεν θα ξαναρθείς. Ατέλειωτα τα βράδια κι αξιμέρωτα και θέλεις πάλι τώρα να με δεις. Τι να μου πεις. Να είστε καλά. Πάμε, πάμε. Έλα. Για δώσε.